Πολλές επιχειρήσεις σήμερα ανεβάζουν αστεία βίντεο, χορευτικά, trends και challenges μέσα στο κατάστημά τους. Και η αλήθεια είναι ότι μερικές φορές αυτά τα βίντεο παίρνουν προβολές. Ο κόσμος γελάει, σχολιάζει, πατάει like, ίσως το στείλει και σε κάποιον φίλο. Αλλά υπάρχει ένα πολύ σοβαρό ερώτημα. Στο τέλος θυμάται την επιχείρηση. Γιατί άλλο είναι να θυμάται κάποιος το αστείο βίντεο. Και άλλο να θυμάται ποιο κατάστημα το ανέβασε, τι πουλάει και γιατί αξίζει να το επισκεφθεί. Αυτό είναι το μεγάλο λάθος που κάνουν πολλές επιχειρήσεις στα social media. Μπερδεύουν την προβολή με το αποτέλεσμα. Ναι, ένα χορευτικό μπορεί να φέρει views. Ναι, ένα αστείο βίντεο μπορεί να τραβήξει προσοχή. Ναι, μπορεί να δείξει ότι η επιχείρηση έχει ζωντάνια και ανθρώπινο πρόσωπο. Αλλά αν δεν υπάρχει σύνδεση με το brand, το προϊόν ή την υπηρεσία, τότε το βίντεο δουλεύει περισσότερο για την ψυχαγωγία και λιγότερο για την επιχείρηση. Και εδώ είναι η διαφορά. Αν είσαι influencer, σε ενδιαφέρει να σε θυμούνται σαν πρόσωπο. Αν όμως έχεις κατάστημα, φαρμακείο, εστιατόριο, οπτικό, φούρνο, κρεοπωλείο ή οποιαδήποτε επιχείρηση, δεν αρκεί να θυμούνται ότι είδαν κάτι αστείο. Πρέπει να θυμούνται εσένα. Πρέπει να θυμούνται τι προσφέρεις. Πρέπει να καταλάβουν γιατί να σε επιλέξουν. Πρέπει να μείνει στο μυαλό τους η εικόνα της επιχείρησής σου. Αλλιώς τι κερδίζεις? Views χωρίς πελάτες, likes χωρίς τηλεφωνήματα, σχόλια χωρίς πωλήσεις. Δεν λέμε ότι το χιούμορ είναι κακό. Δεν λέμε ότι τα trends δεν έχουν θέση στα social. Αν γίνουν σωστά, μπορούν να βοηθήσουν πολύ. Μπορούν να κάνουν την επιχείρηση πιο ανθρώπινη. Μπορούν να τραβήξουν προσοχή. Μπορούν να φέρουν νέο κοινό. Αλλά πρέπει να υπάρχει στρατηγική. Να φαίνεται καθαρά ποιος είσαι. Να υπάρχει λόγος που γίνεται το βίντεο. Να συνδέεται με το προϊόν ή την υπηρεσία σου. Να έχει μήνυμα. Να έχει ταυτότητα. Να οδηγεί κάπου. Γιατί τα social media δεν είναι μόνο διασκέδαση. Είναι η εικόνα της επιχείρησής σου. Είναι η βιτρίνα σου. Είναι το σημείο που ο πελάτης σε βλέπει, σε κρίνει και αποφασίζει αν θα σε εμπιστευτεί. Οπότε πριν κάνεις το επόμενο trend, ρώτα κάτι απλό. Αυτό το βίντεο θα κάνει τον κόσμο να θυμηθεί την επιχείρησή μου ή απλά θα θυμηθεί ότι είδε κάτι αστείο. Γιατί στο marketing το ζητούμενο δεν είναι απλά να σε δουν. Το ζητούμενο είναι να σε θυμηθούν, να σε εμπιστευτούν και τελικά να σε επιλέξουν.